Κύριε Πρόεδρε, και ευχαριστώ. Και να υπενθυμίσω ότι οι κοινοβουλευτικές δημοκρατίες, όταν πρόκειται να υπερασπιστούν την ύπαρξή τους, είναι πολύ πιο σκληρές από όλα τα καθεστώτα, και η εφαρμογή του νόμου θα γίνει, ο νόμος θα εφαρμοστεί, είτε το θέλουν κάποιοι είτε όχι. Θα διαφυλαχθεί η λειτουργία του δημοκρατικού μας πολιτεύματος και η κριτική που γίνεται εδώ μέσα, προκειμένου, η επικοδομητική κριτική, προκειμένου να βελτιωθεί το σύστημά μας, να βελτιωθεί η λειτουργία μας και όχι να κατεδαφιστεί, γιατί κάποιοι επιδιώκουν την κατεδάφιση και όχι τη βελτίωση. Και αυτοί θα οδηγηθούν, ήδη έχουν οδηγηθεί στη δικαιοσύνη, και τους καλώ βέβαια να κλειστούν οι ίδιοι στον ντουλάπι της ιστορίας, εκεί που τους έκλεισε η ήττα τους στους 45, πριν τους κλείσει ο ελληνικός λαός, γιατί ο ελληνικός λαός έχει πάρει χαμπάρι, όπως προαναφέρθηκε πριν, και ο ελληνικός λαός θα τους τιμωρήσει σκληρά. Και να μην μιλούν, οι υπέτειοι εθνικών προδοσιών και ήττας στο παρελθόν. Τους ξέρει και η ιστορία και ο ελληνικός λαός. Από εκεί και πέρα. Από εκεί και πέρα, και να μην προκαλούν, γιατί οι λύσεις και η νομιμότητα θα εφαρμοστεί όπου χρειάζεται, είτε στο πεζοδρόμιο, είτε όπου αλλού κυκλοφορείτε. Συνεχίζω. Σε ό,τι αφορά τα υπόλοιπα σχόλια που έγιναν, και μιλάω για το πλαίσιο αυτό που μπορούμε και συζητούμε με διάθεση βελτίωσης του συστήματος και όχι κατεδάφισης. Θα περίμενα λοιπόν στα θέματα της διαπραγμάτευσης να μην υπάρχει μια πρωτοφανής προσπάθεια που υπήρξε αυτές τις ημέρες υποστήριξης της άλλης πλευράς, γιατί ξέρετε, στοιχειώδης πατριωτική αντίληψη επιβάλλει να μην στηρίζουμε την άλλη πλευρά, δεν λέω τον αντίπαλο, την άλλη πλευρά, την άλλη άποψη, όταν γίνεται τεράστια προσπάθεια επίτευξης μιας συμφωνίας με όσο το δυνατό καλύτερους όρους για το λαό μας. Σε ό,τι αφορά την σύναψη, την κύρωση της σύναψης της διμερούς συμφωνίας μεταξύ της Ρωσικής Ομοσπονδίας, της Ευρωπαϊκής Ένωσης και της Ρωσικής Ομοσπονδίας για τα θέματα της επανεισδοχής, πράγματι οι ροές των παράτυπων μεταναστών, και υποβάλλεται και νομοθετική βελτίωση, κύριε Παπαθεοδόρου, γι' αυτό, όπως είχαμε πει στη συζήτηση στην Επιτροπή, προκειμένου να διορθωθεί ο όρος, υποβάλλεται τώρα, ναι, ώστε να διορθωθεί από την αιτιολογική, στην αιτιολογική έκθεση. Είναι μικρός λοιπόν από τη Ρωσία, πράγματι γύρω στα 40 άτομα το χρόνο τα τελευταία χρόνια. Παρόλα αυτά προσπαθούμε να κλείσουμε όλες αυτές τις τρύπες και όλες αυτές τις προβληματικές περιοχές, και εξάλλου είναι και υποχρέωση μέσα στο πλαίσιο της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Πρέπει λοιπόν να ακυρωθεί αυτή η συμφωνία για λόγους οικονομίας χρόνου. Δεν επαναλαμβάνω το ιστορικό και τι ακριβώς περιλαμβάνει. Έχει συζητηθεί στην διάρκεια της συζήτησης στην Επιτροπή. Τέλος όμως επιβάλλεται να πω και από πλευράς κυβερνητικής τα συλληπιτήριά μου στην ρωσική κυβέρνηση και το ρωσικό λαό για το τελευταίο τρομοκρατικό απεχθές χτύπημα στην Αγία Πετρούπολη, και τα συλληπιτήριά μας στα θύματα που υπήρξαν. Αυτά, σας ευχαριστώ. Ευχαριστώ. Κηρύσσεται περαιωμένα.